Πρώτη ματιά, συνεχίζουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας για σήμερα, Άννη, κυρίες και κύριοι. Σε αυτό το μέρος θα μιλήσουμε για θέματα της υγείας, για την παιδιατρική κλινική του νοσοκομείου, αλλά και για την δράση που θα δούμε την Κυριακή στο πλαίσιο της δράσης, η οποία έχει ξεκινήσει εδώ και καιρό στο νησί μας. Θέλουμε γιατρούς για τα παιδιά μας. Άλλωστε, ας μην ξεχνάμε ότι η πρώτη δράση που έγινε και στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία, εκείνη η ανθρώπινη αλυσίδα πέριξ του νοσοκομείου, έστειλε ένα τόσο βροντερό μήνυμα σε όλη την Ελλάδα. Τότε λοιπόν, όπως μας είχαν ενημερώσει, θα συνεχιζόντουσαν οι δράσεις, αν και εφόσον οι υποσχέσεις δεν ερχόντουσαν προς υλοποίηση, δεν έχουν υλοποιηθεί ακόμη, να θυμίσω εγώ. Βεβαίως, παιδίατρο, όπως ανακοινώθηκε επισήμως, διαστόματος διοικητή του νοσοκομείου, αναμένουμε τη Δευτέρα. Έναν, πάλι 3 όμως τα έχουμε. Νεφρολόγος δεν ήρθε. Οι ελλείψεις παραμένουν. Αυτό που θα κρατήσει, όπως φέρεται, ζωντανό το νοσοκομείο Κέρκυρας, είναι οι δράσεις που θα γίνουν, λένε. Είναι ο απλός πολίτης, γιατί μίλησε για την ανθρώπινη αλυσίδα, μια δυναμική κινητοποίηση ειρηνική, όπου όλοι μας δώσαμε ο ένας το χέρι με τον άλλον για να ζητήσουμε τα αυτονόητα. Την στελέχωση της παιδιατρικής κλινικής του νοσοκομείου της Κέρκυρας. Βέβαια, να πούμε ότι δεν είναι μόνο παιδιατρική, όπως είπες και εσύ, περιμένουμε και νεφρολόγο, διότι και άλλες κλινικές του νοσοκομείου έχουν σοβαρά προβλήματα. Όταν ανακοινώθηκε η δράση της Κυριακής, είχαμε επίσης και μια ανακοίνωση του διοικητή του νοσοκομείου, τον κύριο Γρηγορόπουλο, ο οποίος μεταξύ άλλων στάθηκε και στην φράση που αναφέρεται στην ανακοίνωση για κατάρρευση της παιδιατρικής κλινικής. Θα ακούσουμε βέβαια και ένα απόσπασμα από τα όσα είπε ο διοικητής στο κεντρικό μας δελτίο. Το είδαμε και χθες το θέμα και για το αν έχουμε ή όχι κάποιες ελλείψεις στην παιδιατρική κλινική και κυρίως ελλείψεις σε υλικά. Απλά να σχολιάσω και να πω ότι χθες Πασόκ Δημοκρατική Συμπαράταξη, ο κύριος Στοχαρόπουλος και η κυρία Χριστοφιλοπούλου έκαναν μια ερώτηση προς τον Υπουργό Υγείας, την οποία μιλούν για τα προβλήματα στην παιδιατρική κλινική, του νοσοκομείου κτλ. Και μάλιστα έχουν και μια σκληρή γλώσσα και λένε ότι τα προβλήματα είναι πάρα πολλά και ότι αν συνεχίσει έτσι να λειτουργεί, μπορεί και να θρηνήσουμε και ανθρώπινες ζωές. Απλά να θυμίσουμε ότι είναι μια ανακοίνωση η οποία, να φανταστώ, έχει προβληματίσει τον κύριο Γρηγορόπουλο, διότι μιλάμε για το Πασόκ, ένα κόμμα το οποίο τον στήριξε και ένα κόμμα το οποίο στηρίζει ο διοικητής του νοσοκομείου της Κέρκυρας. Αλλά δεν ξέρουμε τώρα ποιον στηρίζει πέραν του εαυτού του ουσιαστικά. Γιατί βλέπεις έχουν αλλάξει οι καιροί. Θέλω απλά να δω αν θα έχουμε και μια... γίναμε ένα όλοι τώρα. Θέλω απλά να δω αν θα έχουμε έτσι και κάποια ανακοίνωση από το διοικητή του νοσοκομείου και για αυτή την ερώτηση, όπως ανακοίνωση είχαμε για την ανακοίνωση της δράσης της Κυριακής. Γιατί μεταξύ άλλων ο κύριος Γρηγορόπουλος, μην ξεχνάμε ότι στην ανακοίνωσή του έκανε λόγο και για σκοπιμότητες στον εθελοντισμό, κάτι το οποίο εγώ θεωρώ παρατραβηγμένο. Ναι, εγώ έχω βάλει πάρα πολλά ερωτηματικά και βεβαίως το σχολίασα πάρα πολύ έντονα. Δεν άρεσε σε πολλούς. Ο σχολιασμός μου είναι γεγονός. Αλλά τι θα πει σκοπιμότητα στον εθελοντισμό και σε μία πράξη η οποία πρόκειται να συμβεί. Αυτή τη στιγμή ο διοικητής του νοσοκομείου θα έπρεπε να έχει δίπλα τους ανθρώπους αυτούς, όλοι μαζί από κοινού να κάνουν κάτι για το νοσοκομείο, καθώς η κατάσταση είναι γεγονός, η οικονομική κατάσταση της Ελλάδος, ότι είναι γεγονός σε όλα τα νοσοκομεία και τα προβλήματα της που υπάρχουν, Άννη, και οι ελλείψεις που παρατηρούνται και σε προσωπικό αλλά και σε υλικά. Γιατί έτσι είναι, γιατί έτσι λέει ο κόσμος, λένε οι πολίτες οι οποίοι πάνε στο νοσοκομείο της Κέρκυρας για τα δικά τους προβλήματα. Δηλαδή έχει καταγραφεί αυτό. Μα είμαστε κι εμείς μάρτυρες των ελλείψεων αυτών, Λένα μου. Λοιπόν, θέλω να πάμε μαζί με τους τηλεθεατές μας και με τους καλεσμένους που έχουμε κοντά μας, τους οποίους καλησπερίσουμε στη συνέχεια, να παρακολουθήσουμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από τα όσα είπε ο διοικητής στο κεντρικό μας δελτίο και επιστρέφουμε στη συζήτησή μας. Λέω ότι θα πρέπει να αποφεύγονται οι σκοπιμότητες. Ναι, τι εννοείτε? Για να το αναφέρετε, φαντάζομαι ότι θα διαβάσατε στη σχετική ανακοίνωση ότι λίγο πολύ κάποια πράγματα σας ενοχλούν και σας οδηγούν σε σκέψη, γιατί είστε ένα έμπειρο πολιτικό και κοινωνικό στέλεχος, ότι υπάρχουν σκοπιμότητες. Κύριε Ζηνιάτη, κοιτάξτε, το νοσοκομείο είναι ένας πολύ ευαίσθητος χώρος. Σύμφωνο. Γίνονται και... Ποιος το αρνείται αυτό?
σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να κλονίζεται η εμπιστοσύνη των Κερκυραίων συμπολιτών μας. Μα δεν έχει κλονιστεί. Ακούστε, όταν η ανακοίνωση αυτή που λέει της ομάδας αυτών των ανθρώπων, διότι δεν είναι... Μια πρωτοβουλία γονέων και ευαίσθητων πολιτών. Δεν υπάρχει κανένας υπότιτλος. Υπάρχει ένας τίτλος όμως, θέλουμε γιατρούς για τα παιδιά μας, καλός, αυτό παλεύουμε κι εμείς, να έρθουν οι γιατροί στο νοσοκομείο και όπως βλέπετε την ερχόμενη Δευτέρα αναλαμβάνει η παιδίατρος και μετά από μια διαδικασία. Δεν είναι εύκολο να έρθει ένας γιατρός, χρειάζεται ένα χρονικό διάστημα. Μην μου το λέτε εμένα, ναι. Να το πείτε στους προϊσταμένους σας, οι οποίοι διαβεβαίωναν τους θεσμικούς εκπρόσωπους, συγγνώμη κύριε Διοικητά, τους θεσμικούς εκπροσώπους τοπικής κοινωνίας, ότι έως το τέλος του μηνός θα έχουν έρθει στην Κέρκυρα οι 2 επικουρικοί γιατροί και έως το τέλος του μηνός Νοεμβρίου ο 3ος επικουρικός γιατρός. Λοιπόν, κάτω από τον τίτλο αυτό, θέλουμε γιατρούς για τα παιδιά μας, υπάρχει ένας υπότιτλος που λέει «Καταραίει η παιδιατρική κλινική του Γενικού Νοσοκομείου Κέρκυρας». Εσείς ως γονέας, μετά διαβάζοντας αυτόν τον υπότιτλο, θα φέρνατε το παιδί σας στο νοσοκομείο? Εκεί θέλω να σταθώ. Δεν θα είχα άλλη λύση, θα ερχόμουν εκεί. Θα ερχόσαι εκεί. Αλλά σε καμία περίπτωση όμως δεν καταραίει. Και σε καμία περίπτωση δεν έχει κινδυνεύσει. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει υπερβολή, κύριε. Αυτό που λέει ο Προκόπης. Μια υπερβολή η οποία σκοπό και στόχο είχε να ευαισθητοποιήσει περισσότερους πολίτες, να συγκεντρωθούν περισσότεροι πολίτες, να μαζευτούν περισσότερα υλικά, να δημιουργηθεί με λίγα λόγια μια κερκυραϊκή πανστρατιά για μια κλινική. Ίσως να αδικεί η όλη αυτή η προσπάθεια το σύνολο των προβλημάτων που υπάρχουν στο νοσηλευτικό ίδρυμα το οποίο διοικείται, αλλά νομίζω ότι οι άνθρωποι αυτοί καλόπιστα, καλοπροαίρετα, αναπτύσσουν μια κοινωνική δυναμική. Εγώ δεν λέω, ο καθένας μπορεί να αναπτύξει όποια κοινωνική... Δεν βοηθάνε το έργο σας. Σε καμία περίπτωση αυτός ο τίτλος δεν βοηθάει το νοσοκομείο, κύριε. Ναι. Να σταθώ. Είναι πολύ ο χώρος του νοσοκομείου. Δεν καταλαβαίνετε ότι ένας άνθρωπος, ένας γονέας, όταν διαβάζει «Καταραίει η παιδιατρική κλινική», σου λέει «Πού θα πάρω το παιδάκι μου?» Κύριε Διοικητά, κύριε Διοικητά, στην πρώτη δράση που έκαναν, κατά κάποιο τρόπο έβαλαν και αυτοί ένα μικρό λιθαράκι, έτσι ώστε να ευαισθητοποιηθεί αυτή η περίφημη... Ευπρόσδεκτα όλα τα λιθαράκια. Θυμάστε ότι μετά την κινητοποίηση των γονιών έγινε σύσκεψη. Έγιναν 2 συναντήσεις. Η μία συνάντηση έγινε στην υγειονομική περιφέρεια και η δεύτερη συνάντηση λίγες μέρες μετά, δήμαρχος και περιφερειάρχης, παρουσία του ενός βουλευτή, αν θυμάμαι καλά, Προκόπη, καθώς επίσης του ΣΥΡΙΖΑ εννοώ, και της Προέδρου των Νοσοκομιακών Γιατρών συναντήθηκαν με τον κύριο Ξανθό, τον Υπουργό της Υγείας. Κύριε Ζηνιάτη, και είπαν, ξεσηκώθηκαν οι Κερκυραίοι. Είναι έτοιμοι να μας φάνε κατά το κοινώς λεγόμενο. Ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα τα όσα είπε ο κ. Γρηγορόπουλος. Βέβαια, έχει δώσει ανακοίνωση και στη δημοσιότητα. Να καλησπερίσουμε. Επιμένει ότι δεν καταραίει η παιδιατρική κλινική. Εμένει στις θέσεις του, όλα καλά. Έρχεται και ο γιατρός μας, είπε τώρα, όλα καλά. Λοιπόν, να καλησπερίσουμε τους καλεσμένους μας. Κοντά μας είναι η κυρία Βέφα Χιμαριού και ο κύριος Τάσος Μπουάς. Είναι μέλη της οργανωτικής ομάδας της δράσης «Θέλουμε γιατρούς για τα παιδιά μας». Καλώς σας μεσημέρι, ευχαριστούμε που είστε εδώ. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Δεν ξέρω αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι σχετικά και με τα όσα ακούσατε, τα οποία είπε ο διοικητής του νοσοκομείου. Κυρία Χιμαριού. Ναι, να σχολιάσουμε. Ο κύριος διοικητής έχει μόνος του περάσει από την άλλη πλευρά και έχει απομονωθεί. Εμείς του ζητήσαμε να είναι μαζί μας στην πρώτη μας επίσκεψη, στην πρώτη μεγάλη επίσκεψη που πήγαμε 8 γονείς. Συζητήσαμε τα θέματα, του είπαμε τι προβλήματα έχουμε ακούσει από τους ανθρώπους, από τους γονείς. Μάλλον το ρωτήσαμε τι εκείνος έχει κάνει για να στελεχωθεί επαρκώς η παιδιατρική. Μας έδωσε μετά από κάποιο καιρό ένα ιστορικό που ξεκινά από το 2014 και στις επιστολές του 2015 που αναρτήσαμε και χθες λέει ότι έχει μείνει πλέον με ένα γιατρό και ζητά μόνος του γιατρό. Τώρα να συζητήσω το αν καταραίει ή δεν καταραίει. Εντόπισα στην ομάδα αυτά τα έγγραφα τα οποία λέτε. Για εξηγήστε μας, είναι κάποια έγγραφα με τα οποία ο διοικητής ζητούσε γιατρό το προηγούμενο διάστημα, τον Οκτώβριο? Ο διοικητής ζητά από το 2014 με 2 επιστολές του, μία τον Φεβρουάριο και μία τον Ιούλιο, ζητά να έρθει ένας επικουρικός γιατρός και ξαναζητά το 2015 ένα επικουρικό γιατρό μέχρι το τέλος του 2015 που κάποια στιγμή άρχισε να ζητά και ένα δεύτερο επικουρικό, όταν πλέον έκλεισαν και όλα τα ιατρεία στην περιφέρεια. Έμεινε μόνο ο ένας γιατρός στο νοσοκομείο, μόνο η διευθύντρια. Κάποια στιγμή λοιπόν ζήτησε βοήθεια και να έρθει γιατρός.
Άρα το καταραίει δεν προέκυψε από εμάς, προέκυψε από τον ίδιο και μάλιστα είναι στο ιστορικό που ο ίδιος μας έδωσε, η γραμματέας του, δηλαδή με την υπογραφή του. Άρα ο ίδιος μας το έδωσε. Οπότε δεν χωράει να συζητήσουμε άλλο για το καταραίει ή δεν καταραίει. Τώρα, αν έρχεται βαριά η λέξη, εντάξει, δεν καταραίει, εν δυνάμει θα κλείσει. Θέλετε να το πούμε κάπως αλλιώς, δηλαδή είναι υποκατάρρευση. Να αλλάξουμε την έκφραση, τη λέξη, πείτε το όπως θέλετε. Ο ίδιος ζητά βοήθεια και ζητά γιατρό και ζητά να του εγκριθούν οι πιστώσεις για να πάρει. Και καταλαβαίνουν οι τηλεθεατές ότι όλη την ημέρα με αυτό ασχολείται. 2 επιστολές έστειλε μέσα ένα χρόνο. Εντάξει, έστειλε 2 επιστολές το 2014 και 3 επιστολές το 2015 και μάλιστα. Έχει καταγγελθεί από την ΕΓΕΣΥΚΑ, έφερε όλους τους παιδιάτρους από τα κέντρα υγείας. Και παραιτήθηκαν οι άνθρωποι. Φτάσαμε να έχουμε 3 γιατρούς. Η μία ζήτησε άδεια, μείναν 2 γιατροί. Νοσηλεύτρια δεν έχουμε, λέτε ζητά και ζητά. Πάντως, ζήτησε 2 φορές με έγγραφα. Εντάξει, τη βολέψαμε για λίγο. Και ξαναμπαίνουμε πάλι στην ίδια διαδικασία, δυστυχώς. Πάντως, για να μείνουμε και στη δράση της Κυριακής, γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Η δράση και η κινητοποίηση και ευαισθητοποίηση του κόσμου. Κάτι το οποίο έχουμε δει πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι, δηλαδή στο κομμάτι του νοσοκομείου και στο θέμα της παιδευτικής κλινικής. Θέλω, κύριε Μπούα, δεν ξέρω πριν περάσουμε και στη συζήτηση, για να δουν και οι τηλεθεατές μας και να ακούσουν τι ακριβώς θα γίνει την Κυριακή εδώ στην Κέρκυρα. Δεν ξέρω αν θέλετε να σχολιάσετε το θέμα της σκοπιμότητας στον εθελοντισμό, το οποίο διαβάσαμε και στην ανακοίνωση του διοικητή. Μόνο και μόνο. Τι σκοπιμότητα έχεις, να μας πείτε τώρα. Αυτό, η σκοπιμότητα σε μια εθελοντική ενέργεια. Θα κάνουμε θα κάνουμε ιδιωτική κλινική. Δεν έχουμε πείτε το επιτέλους να το ξέρουμε. Εμείς οι 20 γονείς θα κάνουμε μια ιδιωτική κλινική και θέλουμε να πάρουμε τους εναπομείναντες παιδιάτρους και άλλες ειδικότητες να τους χρησιμοποιήσουμε. Θα πρέπει να κάνετε εκ νέου. Καταρχάς, θα ήθελα να πω ότι τέτοιου είδους ενέργειες και δράσεις από οποιοδήποτε πρόεδρο, διευθυντή, οτιδήποτε κάποιες υπηρεσίας που όντως έχει ανάγκη και πρόβλημα και πονάει σε κάποια σημεία στην υπηρεσία που βρίσκεται, θα έπρεπε να τα χρησιμοποιεί ως εργαλεία, ούτως ώστε να εξυπηρετήσει για αυτός όσο καλύτερα γίνεται από τη θέση που βρίσκεται, το σκοπό του. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε τον κύριο διοικητή, που εγώ δεν θέλω να πιστεύω ότι είναι απέναντί μας, ακόμη και τώρα. Θέλω να πιστεύω ότι θα αλλάξει γραμμή και θα έρθει κοντά μας, ώστε να κερδίσει και αυτός περισσότερα πράγματα για το νοσοκομείο μας. Είναι σημαντικό λοιπόν να το δούμε λίγο πιο καλά το πράγμα, να μην το βλέπουμε ότι είμαστε απέναντί του ή οτιδήποτε. Εμείς προσπαθούμε να αναδείξουμε το πρόβλημα, ήδη από ό,τι βλέπετε κι εσείς. Μεγάλα κανάλια στην Αθήνα, εμείς εδώ, εσείς το αναδεικνύετε συνέχεια και σας ευχαριστούμε. Προσπαθούν να το προβάλλουν και προβάλλεται και σιγά σιγά ενεργοποιείται ο κόσμος που μέχρι τώρα, αν μη τι άλλο, ήταν απ' έξω από όλο αυτό και δεν ξέρει καν τι συμβαίνει. Βγήκαν από κάποιο κόμμα στην Αθήνα και κάνανε επερώτηση. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό από τη Δημάρα, από ό,τι ξέρω. Ναι, ότι η Δημοκρατική Συμπαράταξη, τέλος πάντων. Πασόκ Δημάρα. Και αυτό πάμε σε μια σωστή κατεύθυνση. Δηλαδή, βλέπουμε ότι σιγά σιγά μεγαλώνει το θέμα. Και όλο αυτό. Ασκεί πίεση σε όλο αυτό και βλέπουμε ότι αναδεικνύεται το πρόβλημα, έτσι. Και το θέμα, νομίζω ότι και το θέμα των πολιτών, των συμπολιτών μας, γιατί εσείς επικοινωνείτε μαζί τους και έχετε μια συζήτηση, δεν είναι το αν παίζουμε με τις λέξεις. Το καταραίει ή αν το πούμε. Κανείς δεν ασχολείται με αυτό. Το θέμα είναι τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει το νοσοκομείο της Κέρκυρας συνολικά, αλλά και πιο συγκεκριμένα εδώ συζήτηση που κάνουμε για την παιδευτική κλινική του νοσοκομείου. Δεν ξυπνήσαμε ένα πρωί και είπαμε τι θα κάνουμε σήμερα. Καταραίει η κλινική, πρέπει να το αναδείξουμε αυτό για να χτυπήσουμε τον κύριο Γρηγορόπουλο ή οποιονδήποτε κύριο Γρηγορόπουλο. Έτσι, για το όνομα του Θεού. Είμαστε άνθρωποι λογικοί. Για τα παιδιά σας. Και είναι και ο πρώτος που επισκεφθήκαμε. Και για τους πολίτες, έτσι. Ναι, βέβαια, τον ενημερώσαμε. Είναι και ο πρώτος που επισκεφθήκαμε. Δεν έγινε κάτι, δηλαδή, το πρώτο μας ραντεβού. Δεν έγινε κάτι ανεύθυνα. Έτσι. Πήγαμε, ενημερώσαμε, ζητήσαμε ενημερώσεις στις ενέργειες που έχουν γίνει για να δούμε πώς έχει χειριστεί το όλο θέμα μέχρι τώρα. Να δούμε τι περιμένει. Αυτό. Και όλα αυτά τα μηνύματα τα οποία στέλνει μια κινητοποίηση, μια δράση, δεν είναι μόνο όταν λαμβάνει ο διοικητής του νοσοκομείου και δεν φταίει για όλα ο διοικητής του νοσοκομείου. Αποδέκτες είναι πολλοί. Είναι οι εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης του νησιού, της περιφέρειας, οι βουλευτές μας. Όλοι πρέπει να πάρουν αυτά τα μηνύματα τα οποία στέλνει η ίδια η κοινωνία. Όλοι εκείνοι μαζί θα πιέσουν ώστε να λυθούν τα προβλήματα. Διότι το έχετε πει και εσείς πολλές φορές. Ως και μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής, δεν θα φέρετε εσείς τους γιατρούς, ούτε θα λύσετε εσείς τα προβλήματα. Τι κάνουμε, διεκδικούμε και πιέζουμε η ίδια η κοινωνία μέσω μιας δράσης, η οποία, όπως είπαμε από την αρχή, έστειλε δυναμικό μήνυμα. Και πιστεύω τον καλύτερο τρόπο. Έτσι. Δεν κάνουμε κάτι, ούτε πάμε βία να κάνουμε κάποιες δράσεις. Βλέπουμε και τα σχετικά πλάνα από την πρώτη κινητοποίηση στο νοσοκομείο. Διάφορα σωματεία που μας στήριξαν, εθελοντικά σωματεία, έτσι. Και
βλέπουμε ένα αποτέλεσμα σιγά-σιγά. Γιατί όλο αυτό να μην μεγαλώσει, γιατί να μην διεκδικήσουμε με αυτόν τον τρόπο να πετύχουμε πράγματα. Εγώ, κύριε Μπόα, τη μέρα εκείνη ήμουν εκεί. Δεν είδα σωματεία, δεν είδα συνδικάτα, δεν είδα κόμματα, δεν είδα χρώματα. Έτσι ακριβώς. Είδα γιαγιάδες, παππούδες, μικρά παιδιά, γονείς πιασμένους όλους χέρι-χέρι να στέλνουν το δικό τους μήνυμα. Και αυτή είναι η επιτυχία της όλης δράσης. Αυτό θέλαμε. Έτσι. Και αυτό είναι που σιγά-σιγά τρομοκρατεί κάποιους. Τι να πω. Δηλαδή, βλέπουμε αντιδράσεις που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Αντί να ακολουθήσουν όλοι μαζί, χωρίς σημαίες, κόμματα και τέτοια. Προς Θεού, με τον συνδικαλισμό καλά κάνουν και να συνεχίσουν, έτσι. Και δεν μιλάμε σήμερα ούτε για την κλινική των νεογνών. Έχει ξεχαστεί αυτό το ζήτημα, έτσι. Έχει ξεχαστεί και τώρα μου θυμίζεις, διότι συμπεριλαμβάνεται στην ερώτηση Πασόκ, Δημοκρατική Συμπαράταξη. Αλλά ναι, ξεχνούν όμως και εκείνοι, και πόσο μάλλον το Πασόκ, ότι τα προηγούμενα χρόνια κυβέρνησε αυτή τη χώρα και ότι τα προηγούμενα χρόνια και οι υπουργοί του ίσως είχαν πει για αυτά τα θέματα και είχαν μιλήσει. Διότι μιλάμε για μια μονάδα νεογνών η οποία δεν λειτουργήσε ποτέ. Όχι λειτουργήσε και σταμάτησε. Δεν λειτουργήσε ποτέ. Ξέρετε τι χρειάζεται η μονάδα νεογνών για να λειτουργήσει? 3 παιδιάτρους με εξειδίκευση στην νεογνολογία. Δηλαδή, θα είναι παιδίατροι που θα μπουν κανονικά σε εφημερίες στο πρόγραμμα, αλλά να έχουν εξειδίκευση στην νεογνολογία. Και οπωσδήποτε κάποιους νοσηλευτές, για να μπορούν να παρακολουθούν, γιατί τα περιστατικά που φεύγουν και πηγαίνουν στα Ιωάννα δεν είναι απαραίτητα περιστατικά με παιδιά που έχουν πολύ σοβαρά προβλήματα. Απλά δεν μπορεί να τα παρακολουθήσει 24 ώρες το 24ωρο ο ένας και μοναδικός γιατρός της βάρδιας. Όταν έχει 6 νοσηλευτές στο νοσοκομείο και είναι 4 την ημέρα και 1 τη νύχτα. Που θέλουμε, κυρία Χιμαρίου, τους 3. Το προσωπικό, αυτούς τους γιατρούς. Ναι. Με όλα τα έξοδα τα οποία κάνει το ελληνικό κράτος για τις μετακινήσεις στα Γιάννενα. Και πόσο μάλλον όταν είναι μετακινήσεις και από αέρος με τα ΣΕ 130 κτλ. Δεν θα είχαμε λύσει το πρόβλημά μας? Για πολύ περισσότερους από 3. Λοιπόν, είναι θέματα τα οποία, να φανταστώ, σας τα λένε και οι ίδιοι οι γονείς και εσάς. Δεν μόνο αυτό. Είναι και εφόσον υπάρχει δυνατότητα να γίνει αυτό. Να γίνει διακομιδή είτε αέρος είτε από αέρος. Έχετε δίκιο. Όταν έτσι είμαστε νησί, δεν πρέπει να το ξεχνάμε, να το τονίζουμε συνεχώς. Δηλαδή, αντιμετωπίζουμε και δυσκολικές συνθήκες, δεν είναι? Και αν μπορούν να έρθουν σε 130 και δεν είναι σε κάποιο άλλο περιστατικό. Αυτό ακριβώς. Πριν 1 μήνα, 1,5 ακριβώς, είχαμε ένα περιστατικό φίλου γνωστού μας, έτσι, περισσότερο το γνωρίζουμε, που έγινε αεροδιακομιδή από εδώ προς τα Ιωάννινα. Και είχε βλάβει το ΣΕ 130 στον αέρα. Και ευτυχώς κατάφεραν και το προσγείωσαν και πήγαν όλα καλά. Λοιπόν, επίσης να τονίσω κάτι αυτό για τη μονάδα αυξημένης φροντίδας. Το 80% των περιστατικών που παίρνουν υγρά τα παιδιά, συνήθως αυτό γίνεται στις καισαρικές όταν βγαίνουν από την κοιλιά της μάνας, τέλος πάντων. Το 80% αντιμετωπίζουν πρόβλημα με τα πνευμονάκια τους και την κλίση. Φανταστείτε τώρα ένας οργανισμός μόλις γεννηθεί. Το 80% πρέπει να φύγουν για Γιάννενα. Και αυτό γίνεται γιατί θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί εδώ αν ήταν σε λειτουργία η μονάδα αυξημένης φροντίδας. Και να μην χωρίζονται από τη μητέρα τους. Και η μητέρα μένει εδώ με ηρεμιστικά. Το έχω ζήσει προσωπικά, γι' αυτό σας το λέω, τα έχω ζήσει έντονα αυτά τα πράγματα. Πείτε μου να σας παρακαλώ. Λοιπόν, με ηρεμιστικά να είναι η μητέρα τώρα, γιατί πάντα αυτό γίνεται από ό,τι μου εξήγησαν και οι παιδίατροι τότε εκεί. Να περιμένει να δει το παιδί της, αν είναι καλά, αν της λένε ψέματα, αν της λένε αλήθεια, να είναι σε μια ανάρκωση χωρίς να ξέρει τι συμβαίνει, να έχει χωριστεί η μάνα με τον πατέρα και αν υπάρχει και άλλο παιδί και το άλλο παιδί στο σπίτι, δηλαδή μια κατάσταση τραγική. Και όλα αυτά γιατί δεν μπορούν να λύσουν ένα πολύ απλό θέμα. Για μένα είναι απλό από τη στιγμή που υπάρχει και για όλους τους κερκυραίους πολίτες. Έτσι. Από τη στιγμή που υπάρχει και έχει προβλεφθεί αυτό να λειτουργεί μια μονάδα αυξημένης φροντίδας για νεογνά, τουλάχιστον για αυτό το λόγο, για να αποφύγουμε αυτές τις αεροδιακομιδές για ένα απλό θέμα. Έτσι. Να μην γίνεται τίποτα. Τώρα, να δούμε στην δήλωση της Κυριακής, γιατί εκπνέει δυστυχώς ο χρόνος. Θα μπορούσαμε να είμαστε ώρες μαζί να συζητάμε αυτό το θέμα, το τόσο ευαίσθητο θέμα που αφορά επιτέλους όλους τους Κερκυραίους. Και όχι μόνο τους Κερκυραίους. Αφορά και το μεγάλο αριθμό τουριστών που έρχεται σε αυτό το νησί. Υπάρχει αυτή η ιδιομορφία. Δεν αφορά μόνο 120.000 άτομα. 1 εκατομμύριο επισκέπτες σε 6 μήνες περνάνε από το νησί, τουλάχιστον. Έτσι. 200.000 είναι μικρά παιδιά. Φαντάζεστε αν αυτό το πράγμα βγει προς τα έξω για την παιδιατρική, λέω μόνο γιατί είναι και άλλα προβλήματα. Έχει βγει προς τα έξω. Γιατί το εκμεταλλευτούν κάποιες άλλες αγορές, ανταγωνίστριες. Πού θα πάμε, από τη στιγμή που δεν υπάρχει. Αυτός ο μεγάλος αριθμός τουριστών αφήνει και μεγάλο κέρδος στο νοσοκομείο. Η Κέρκυρα ενισχύει να μην ξεχνάμε ότι η διαχείριση των μισθών των επικουρικών γιατρών γίνεται από τους ίδιους πόρους. Άρα, μόνο και μόνο από τα έσοδα των τουριστών καλύπτουμε τους μισθούς
των γιατρών αυτών. Έχουμε 3 λεπτάκια. Θέλω να μιλήσουμε λοιπόν για τη δράση της Κυριακής. Ναι. Μόνο σε εντονάκια καλείται. Εγώ θέλω να ρωτήσω γιατί θα μείνω στην επιστολή, Λένα, του διαιτητή. Τι είπε, χρειάζεται, λέει, το νοσοκομείο. DVD Μαρκαδόρους. Να μιλήσουμε για αυτή τη φοβερή λίστα, γιατί είναι η εποχή της λίστας. Ακούμε λίστες από εδώ, λίστες από εκεί, λίστες από εκεί. Λοιπόν, εμείς πήραμε κάποιες καταγγελίες πολιτών, έχουμε ένα email, πήραμε κάποιες καταγγελίες πολιτών, εκτός από τα προβλήματα με τους γιατρούς και την έλλειψη προσωπικού κλπ. Είχαν διαπιστώσει οι άνθρωποι όλες αυτές τις ελλείψεις που ξέρουμε όλοι μας. Αρχίσαμε λοιπόν, πήγαμε στην συνάντηση με την ΕΓΕΣΥΚ, μιλήσαμε με γιατρούς, μιλήσαμε με διαφόρους. Σας λείπει αυτό? Μας είπαν ότι έχει εκείνο, έχετε αυτό, έχετε εκείνο. Συγκεντρώσαμε λοιπόν κάποιες ελλείψεις που θα μπορεί κάποιος να πάρει. Κάναμε μια λίστα, τη διοχετεύσαμε με διαφόρους τρόπους. Αυτή η λίστα έφτασε στο διοικητή. Ο διοικητής αντέδρασε με τον τρόπο που ξέρουμε να ασχοληθούμε άλλο με αυτό. Η διαδικασία είναι η εξής. Εμείς συγκεντρώνουμε την Κυριακή αυτά τα είδη που είδαμε ότι λείπουν. Είναι μια λύση προσωρινή. Είπαμε τι χρειάζεται για να βελτιωθεί η παιδιατρική. Ωραία, να πάρουμε ένα τραπεζάκι, καρεκλίτσες, να πάρουμε μαρκαδόρους που λέει και ο διοικητής και μπλοκ, να ζωγραφίσουν τα παιδιά να περνάει η ώρα τους, μια τηλεόραση, ένα DVD, αυτά είναι για να βελτιωθεί. Όμως δεν έχουν βαβάκι, δεν έχουν γάζες μακράς αποστήρωσης, δεν έχουν. Τέλος πάντων, πολλά δεν έχουν, να μην τα λέω γιατί θα φωνάζει. Αναφέρονται και στη σελίδα μας. Ναι, τα θερμόμετρα σπάνε, χρειάζονται συνέχεια. Εδώ μας είπαν εκεί πέρα που ήμασταν ότι δεν έχουν μπαταρίες για τα οτοσκόπια. Ότι φέρνουν από το σπίτι τους. Δηλαδή χρειαζόταν να γίνει έρευνα για να δούμε τι λείπει. Ο καθένας το διαπιστώνει. Στις 11 η ώρα λοιπόν, όποιος μπορεί από όλα αυτά που έχουμε γράψει σε αυτή τη λίστα να φέρει κάτι, εμείς θα τα συγκεντρώσουμε την Κυριακή και τη Δευτέρα, επειδή υπόθηκε ότι δεν τηρήθηκαν οι διαδικασίες. Τη Δευτέρα θα κάνουμε ένα πρωτόκολλο. Θα καταθέσουμε μια επιστολή στο ΔΣ του νοσοκομείου και θα τους ρωτήσουμε αν αποδέχονται ή όχι τη δωρεά. Θα κάνουν διοικητικό συμβούλιο. Αν θέλουν να το αποδεχτούν, αν δεν θέλουν, δεν πειράζει. Όλα τα άλλα νοσοκομεία της χώρας δεν έχουν επάρκεια. Θα τα δώσουμε κάπου αλλού. Δεν νομίζω να φτάσουμε και σε αυτό. Είπε ο διοικητής ότι δεν τον ρωτήσαμε και δεν κάναμε όλα αυτά. Αυτά θα γίνουν μετά. Ας δούμε τι έχουμε. Τι θα πάνε να ρωτήσουμε. Σκεφτόμαστε να σας κάνουμε μια δωρεά, τι θέλετε. Την Κυριακή λοιπόν 11 η ώρα στο Δημοτικό Θέατρο. Την Κυριακή 11 η ώρα στο Δημοτικό Θέατρο θα γίνουν διάφορα πράγματα εκεί. Εκεί επί σκηνής θα έχουμε παιδικούς θεατρικούς μονολόγους από τα παιδιά και χοροδία. Θα διαβαστούν τα δικαιώματα των παιδιών από τα ίδια τα παιδιά και θα είναι όλα αυτά επενδυμένα μουσικά. Στο φουαγέ την ίδια ώρα κάνουμε μια έκθεση ζωγραφικής. Βλέπετε εδώ ότι έχουμε απλώσει τις ζωγραφιές. Αυτά αντικτικά είναι από τα. Αυτά εδώ είναι από τα παιδάκια του σχολείου της Άφρας συγκεκριμένα που μας ήρθαν μόλις. Μάλιστα, θέλουν τα δικά τους μηνύματα. Για το κάθε παιδί είναι τελείως διαφορετικό το πώς θα αντιλαμβάνεται. Το νοσοκομείο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε από κοντά. Σας περιμένουμε. Και καλύπτουμε όλα αυτά τα θέματα στο πλαίσιο και των δράσεων της δράσης Θέλουμε γιατρούς για τα παιδιά μας. Σας περιμένουμε θα εκεί. είμαστε και την Κυριακή εκεί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εμείς σας ευχαριστούμε. Άνοι, κυρίες και κύριοι, περνάμε στη διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά.